Μια γιορτή αντάξια της φετινής του πορείας πραγματοποίησε ο Αθηναϊκός στην 25η νίκη του στο πρωτάθλημα. Στο κλειστό της Εργάνης επικράτησε με 90-60 του Μεγάλου Αλεξάνδρου, αλλά αυτό μικρή σημασία είχε, αφού αυτό που περίμεναν όλοι ήταν να δουν τι θα γίνει μετά το τέλος του 40 λεπτού και πραγματικά άξιζε η αναμονή. Οι παίκτριες έγιναν ένα κουβάρι, ο κόσμος που είχε κατακλείσει κάθε γωνία του γηπέδου ξέσπασε σε χειροκροτήματα και η αντίστροφη μέτρηση για την απονομή του πολυπόθετου τροπαίου είχε ήδη αρχίσει. Η ομάδα φορούσε μπλουζάκια που έγραφαν «Και είναι μόνο η αρχή» και πραγματικά ήταν η αρχή για μια υπέροχη γιορτή στην οποία συμμετείχαν σπουδαίες προσωπικότητες του χώρου. Την απονομή του τροπαίου στην αρχηγό Λία Γκουζίνη έκανε η Άννη Κωνσταντινίδου, η μεγαλύτερη προσωπικότητα που έχει περάσει από το γυναικείο μπάσκετ, ενώ τα μετάλλια στις παίκτριες έδωσε ο παλέμαχος μπασκετμπολίστας Χρήστος Ζούπας. Σημαίνει το πώς μια ομάδα, σαν το καλύτερο παράδειγμα τη φέρνω, πώς μια ομάδα με πολύ σκληρή δουλειά, με διοικητική συνέπεια και βοήθεια μπορεί να φτάσει πάρα πολύ ψηλά. Νομίζουμε ότι από εδώ και πέρα στόχος μας είναι να καθιερωθούμε στην κορυφή και να κοιτάξουμε να προβάλλουμε και το ελληνικό γυναικείο μπάσκετ στην Ευρώπη. Το κάναμε και φέτος, του χρόνου ακόμα καλύτερα. Για μένα σημαίνει πάρα πολλά. Ήρθε μετά από πολύ κόπο, θυσία, προπόνηση. Κάθε κύπελο, τίτλος, πρωτάθλημα είναι κάτι ξεχωριστό και αυτή τη στιγμή ζούμε ό,τι καλύτερο. Η ώρα της θέψης τα είχε όλα: βεγγαλικά, κομφετί, σαμπάνια, χειροκρότημα αλλά και συγκίνηση. Από αυτούς που προσπάθησαν και έφτασαν τον Αθηναϊκό στην κορυφή, αλλά και από τον κόσμο που έβλεπε τη χαρά και την περηφάνεια στα πρόσωπα της ομάδας. Η ιστορία λοιπόν έγραψε ο Αθηναϊκός Πρωταθλητής Ελλάδος τη χρονιά 2008-2009. Μια ιστορία που μόλις άρχισε να γράφεται στο γυναικείο μπάσκετ.